σήμερα. Θα έρθει και το αυριανό χειρουργείο. Πρέπει να συντονιστούμε, να συγκεντρωθούμε. Είναι πολύ ο κόσμος. Ξεκινάει η μέρα μας. Πάλι overbooked είστε. Πάμε. Τι θες και με κυνηγάς από το πρωί, τι θες. Πριν ξεκινήσουν, τι θέλει ο κόσμος να μου κάνετε ένα μπότο σε μένα γιατί είμαι χάρη. Τώρα το θυμήθηκες. Τι είναι αυτό, love, πώς είπε. Love hair. Τι εννοείς love hair, δηλαδή, τι εννοείς. Πού την ξέρεις. Α, δεν την ξέρεις. Και την αγαπάς. Βάλε μια κορδέλα, να είμαστε σοβαροί. Να τη βάζω μόνη μου. Βάλε τη μόνη σου, άντε. Εγώ. Γιατί κάνεις μόνο μισόφυρο, Αναστασία. Γιατί με ενοχλεί και είμαι συνέχεια κατσουφισμένη. Σας κάνω οικονομία. Και δεν κάνεις μέτωπο και μάτια. Γιατί δεν έχω ανάγκη. Οκ, εντάξει. Πρώτα σχεδιάζουμε, έτσι δεν είναι. Όπως εσύ. Θύμωσα. Εδώ βλέπουμε έναν μη. Πώς το λένε, Αναστασία. Πώς λέγεται γιατρό. Διδάξτε μας. Έλα, πάμε. Τόσα χρόνια εδώ. Φέρε λίγο αντισηπτικό. Πάμε. Τέλος. Μόνες τους. Ωραία, ας παίξουμε κανένα παιχνιδάκι τώρα. Λοιπόν, κορίτσια, φεύγουμε τώρα, ξεκινάμε δουλειά.